και κύριοι, καλησπέρα και καλώς ορίσατε. Το έργο που θα παρακολουθήσετε έχει τον τίτλο «Άνεργος» και το έχει γράψει η Μέλκο Ζαρόκοστα. Άνεργος είναι εγώ. Άνεργος είναι ο πατέρας. Άνεργος είναι το παιδί μου. Άνεργος είναι ο γειτονάς μου. Το έργο μας είναι ένας μονόλογος, μια μαρτυρία, μια εξομολόγηση. Άνεργος ο Πάνος Κατέρης. Παίζει και τραγουδά ο Νεκτάριος Φαρμάκης. Στο πιάνο η Ελένη Μπελιμπασάκη. Η σκηνοθεσία έχει κάνει ο Πάνος Κατέρης. Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, θα μου επιτρέψετε να πω κι εγώ δύο λογάκια για την απόψινή παράσταση. Για όσους δεν γνώρισαν τη φωνή μου, σας πληροφορώ ότι είμαι η Μέλκο Ζαρόκοστα. Για γνωστή σας ευχαριστώ. Που ευθύνεται για τη σύλληψη και την εκτέλεση, προς Θεού μην βαλικουβάλλεστε, και προπαντός μη σκεφτείτε να ξεβουκάρετε από την μπροστινή πόρτα, γιατί φοβάμαι πως θα τσαλαπατηθείτε. Καταλαβαίνω ότι ο νους μας τώρα τελευταία πηγαίνει συνέχεια σε τρομοκρατικές οργανώσεις, σε συλλήψεις κλπ. Αλλά εδώ πρόκειται για άλλο ζήτημα. Εννοούσα τη σύλληψη και εκτέλεση του έργου που θα παρακολουθήσετε. Απόψε που αποφασίσατε να αφήσετε τις προσωπικές σας κουλτούρες και τα διέξοδα της εποχής στο σπίτι σας και να έρθετε να ξεσκάσετε μαζί μας. Όχι πως θα αποφύγετε εντελώς αναφορές στην περιραίουσα ατμόσφαιρα και το χάλιμα στο μαύρο, αλλά εμείς θα χειριστούμε τα προβλήματα με έναν ας πούμε κομψότερο ή καλύτερα πιο σατυρικό ύφος. Όταν μου έγινε η πρόταση από τον σε όλους μας αγαπητό Πάνο Κατέρη, δεν καθυστέρησα ούτε ένα δευτερόλεπτο και είπα αμέσως το ναι. Μη σκέπτεστε όμως πονηρά. Δεν νομίζω ότι μου έγινε πρόταση γάμου. Απ' την άλλη πλευρά, κάτι σαν γάμος δεν είναι και η ένωση ενός δημιουργού με τον εκτελεστή του έργου του. Νομίζω πως αυτό θα συμφωνήσετε μαζί μου. Τα βρήκαμε λοιπόν με τον Πάνο, συμφωνήσαμε για το θέμα το επίκαιρο, που τώρα καλείστε να παρακολουθήσετε και άρχισε η μεταξύ μας συνεργασία. Σας αφήνω λοιπόν να απολαύσετε τους απόψινούς εκτελεστές της παράστασης, που τους εύχομαι, καθώς και σε εσάς, καλή διασκέδαση. Παρακαλώ, χαμηλώστε τα φώτα στην πλατεία. Κι άλλο. Κι άλλο. Είπαμε χαμηλώστε τα φώτα, όχι σβήστε τα φώτα. Ωραία, εκεί. Εκεί είναι καλά. Πάμε.
είναι ένας πρώην γενικός διευθυντής μιας κάποιας υπηρεσίας, απολυθεί σε μια ηλικία που είναι πολύ μικρός για να πάρει σύνδεση, αλλά πολύ μεγάλος για να βρει οποιαδήποτε άλλη δουλειά ανάλογη της προϋπηρεσίας. Κι όμως, δεν το βάζει κάτω και του ψάχνει. Του συνεχώς ψάχνει και θα ψάχνει στο γυναίκες, γιατί η ηλικία δεν υπάρχει. Και γιατί η γυναίκα και είναι βέβαιοι ότι στο τέλος θα συνεχίσει να τις συγκυρεί όπως συγκυρούσαν τις γυναίκες τους ο πατέρας του, ο παππούς του, ο προφάτος του. Βλέπετε, έχει πείρα η συμβία του από το παρελθόν. Ο ήρωάς μας είχε σπεύσει να τηρήσει την υπόσχεση σειρά αμέσως μόλις γνώρισε το μέλλον του πατέρας του. Και είχε συμβάλει στην πολύ βιαστική του τότε απόφαση το γεγονός ότι ο πεθερός του ήταν 50 και ίσως και περισσότερα κιλά βαρύτερος από αυτόν και είχε έναν τρόπο να εκθέτει τα πράγματα γρελίζοντας άγρια. Τι, το όνομα του κυρίου που επρόκειτο να μας επισκεφθεί είναι επιλεγμένο στην τύχη και δεν έχει καμία σχέση με πραγματικούς ήρωες της ζωής. Ονομάζεται Λεωνίδας Μελάκας. Προσοχή στην εκφορά του ευθέτη. Μελάκας. Και θα έρθει εδώ σήμερα για να μας διηγηθεί τα γεγονότα που τον οδήγησαν εδώ και όλα τα συμβάντα που τέλος πάντων κάνει αυτούς τους ανθρώπους να πολλαπλασιάζονται συνεχώς. Με λίγα λόγια, ο Λεωνίδας θα έρθει εδώ σήμερα για να προσληφθεί ως βοηθός παρουσιαστή για την παράστασή μας. Αλλά δυστυχώς απροετοίμαστος. Στη ζωή του βλέπετε δεν είχε ποτέ του ιδιαίτερη σχέση με τα καλλιτεχνικά. Εκτός ίσως από κάποια εκδήλωση όταν ήταν μικρός ή μάλλον πολύ μικρός στο νηπιαγωγείο. Του είχαν αναθέσει να απαγγείλει ένα ποίημα με θλιβερές συνέπειες. Και αυτή η ανάθεση είχε συμβάλει στη διαμόρφωση του ντροπαλού και συναισθαλμένου χαρακτήρα του. Πώς μπορούσε να ξεχάσει ότι αυτό το ποίημα δεν επρόκειτο να τα απαγγείλει, δυστυχώς είχαν σβηστεί εντελώς τα λόγια από το μυαλό του. Είχε πάθει αυτό που λέμε, πώς το λέμε, που λέμε στο θέατρο Σεντόνι και ψέλιζε συνέχεια ακατάληψες φράσεις, ώσπου η δασκάλα τον έβγαλε σηκωτό από τη σκηνή δυστυχώς. Άργησε όμως, περίμενε. Όταν πήρε τηλέφωνο και δήλωσε ενδιαφέρον για το πόστο, το πρώτο πράγμα που ανέφερε ήταν η συνέπειά του. Είμαι, λέει, πολύ συνεπής λόγω δημοσιοϊπαλληλικής καριέρας. Τώρα, τι εννοούσε με αυτό, δεν είμαι σε θέση να καταλάβω. Εσείς, τι, θυμίζονται οι δημόσιοι υπάλληλοι για τη συνέπειά τους? Τέλος πάντων. Θα μου κάνετε τη χάρη να το περιμένουμε λίγο. Πιστεύω πως όπου να είναι θα εμφανιστεί, έτσι. Εσείς εντωμεταξύ παραγγείλτε το ποτάκι σας, το καρυτί σας, το καμπαρέ εδώ είναι όλο δίπλα σας. Κλείνουμε τα κινητά μας, θερμή παράκληση. Και μου επιτρέπετε να πάμε τι μας το έχει. Συνέπεια. Αυτή είναι η συνέπεια. Συγχωρείτε. Συγγνώμη. Όλοι για τον ίδιο λόγο. Όχι, εσείς υποψήφιοι. Και εσείς υποψήφιοι. Εγώ να δείτε. Όχι κυρίες, βλέπω πολλές κυρίες. Δεν έχω καμία πιθανότητα. Τι θα πω τώρα στην Ευαγγελία? Ο κύριος Μελάκας. Σας παρακαλώ μην φεύγετε. Σας περιμένει τόσο κόσμος τόση ώρα. Ναι. Περιμένουν εμένα. Μα εγώ είμαι ο Μελάκας. Εμένα περιμένουν. Δηλαδή έχω προσληφθεί. Με έχουν προσλάβει. Θεέ μου. Εδώ να δείτε πόσο χαίρομαι. Δεν πιστεύω στα αυτιά μου. 6 ολόκληρους μήνες προσπαθούσα να βρω δουλειά. Έτρεχα από εδώ. 6 μήνες. 6 μήνες. Τι μας ετοιμάσατε 6 μήνες? Έπρεπε να έχω ετοιμάσει κάτι. Δεν το ξέρω. Μπορώ όμως να κρατήσω το ενδιαφέρον του κοινού. Μπορώ να αυτοσχεδιάσω. Θα βρούμε κάτι να πούμε, έτσι δεν είναι? Μου είπαν ότι όσο εσείς περιμένετε, εγώ θα πρέπει να μιλάω. Να λοιπόν. Δηλαδή εννοείται ότι έχετε έρθει απροετοίμαστος. Τέλεια προετοιμασμένος. Τόσο προετοιμασμένος που δεν πρόκειται να φύγω από εδώ αν δεν πάρω το οριστικό OK. Βλέπετε, η γυναίκα μου η Ευανθία μου το έθεσε τελεσίδικο. Λεωνίδα, μου είπε, μη τολμήσεις να μην έρθεις πίσω προσληφθείς, αλλά ένιωσε όμως
Δεν σε φοβάμαι σένα, σου έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Αυτή η φράση, απόλυτη εμπιστοσύνη, θα την ακούσετε πολλές φορές απόψε. Θα τη μάθετε και απ' έξω. Η καημένη είναι τόσο μα τόσο ευαίσθητη. Ωραία λοιπόν. Ωραία λοιπόν. The floor is all yours. The floor is mine. Well then, we try to prove it. Θα προσπαθήσω να βάλω τα δυνατά μου. Ελπίζω να μην σας απογοητεύσω με την πρώτη μου προσπάθεια, έτσι. Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Το όνομά μου είναι Λεωνίδας Μελάκας. Πρώην Γενικός Διευθυντής σε μία από τις χιλιάδες υπηρεσίες του Δημοσίου. Προσληφθής όμως χωρίς κανένα μέσον. Γι' αυτό είμαι πάρα πολύ υπερήφανος. Κύριοι μου και κυρίες, κυρίες μου και κύριοι, διότι οι κυρίες προηγούνται, μπορώ να σας διαβεβαιώσω χωρίς κανένα μέσον. Τώρα, αν κάποιος θείος μου έτυχε να είναι νομικός σύμβουλος ενός υπουργού, έτυχε. Εγώ είχα και το πτυχιακό μου και το μεταπτυχιακό μου. Παλιά δεν χρειαζόταν να έχεις μεταπτυχιακό για να μπεις σε ένα δημόσιο. Αυτά είναι κόλπα των μετέπειτα κυβερνήσεων. Όταν έκανα το μεταπτυχιακό μου, πίστευα ότι τίποτα δεν θα με αναγκάσει να γίνω δημόσιος υπάλληλος. Κι όμως έγινε. Και μου το έλεγε αυτή. Δημόσιος υπάλληλος, εντάξει. Πήγα λοιπόν και έγινα διευθυντής κάπου σε μια δημόσια υπηρεσία. Κάποτε λοιπόν κάτι έπαθε, λέει, η καρδιά του διευθυντού. Έσκασε που λένε. Σηκωτό τον πήρα ένα φωτογραφείο και πήρα τη θέση του εγώ. Βλέπετε, είχα όλα τα τυπικά προσόντα. Εμένα προόριζα για συνεχιστή αυτής της δυναστείας. Ο διευθυντής μου με ρωτήσαν όμως πρωτού πάω εκεί πέρα, θέλεις αυτό το πόστο, γιατί ο διευθυντής μου ήταν παντρεμένος. Εγώ όμως τους είπα ότι τώρα που είμαι παντρεμένος εγώ δεν μπορώ να έχω το ίδιο ωράριο, διότι ξέχασα να σας πω και η Ευανθία μου ήταν ο λίγον έγκυος. Το λίγο όμως κράτησε πάρα πολύ. Αφού παντρευτήκαμε, το λίγον έγινε καθόλου έγκυος και έτσι η Ευανθία μου δεν απέκτησε ποτέ το παιδί. Βέβαια η επιστήμη προχωρούσε, αλλά η Ευανθία μου δεν κατόρθωσε ποτέ να μοιάσει στην πρόγονό μας τη Σάρα. Καλύτερα θα μου πείτε, σκέψου να είχα τώρα να θρέψω τον εαυτό μου, την Ευανθία, την πεθερά μου και ένα σωρό κουτσούβελα. Ο καιρός περνούσε στην αρχή πάρα πολύ ωραία. Παραλυρούσα από ευτυχία. Όλα μου φαίνονταν ωραία και χαριτωμένα. Χαριτωμένος ακόμα μου φαινόταν και ο διευθυντής, αυτός που πέθανε. Λέω λοιπόν στην Ευανθία όταν πήρα το πόστο του, Ευανθία μου, πήρα ένα πόστο πολύ πιο μεγάλο και αυτή τι μου λέει. Πόσα σου δίνουν? Της είπα εκεί πέρα ένα ποσό, αυτή στραβαμοτσούνιασε και μου είπε πάλι τη γνωστή φράση. Εντάξει Λεωνίδα μου, κάπου θα βρεις να χωθείς εσύ. Δεν σε φοβάμαι, σου έχω απόλυτη εμπιστοσύνη. Σε αυτό λοιπόν το πόστο που έμεινα πριν από 6 μήνες περίπου, ήμουνα πάρα πολύ επιτυχημένος. Είχα τις λιγότερες παρατηρήσεις από ποτέ. Μόνον 27 και αυτές χωρίς κανένα λόγο. Βεβαίως τις διαγράψατε. Άκου 27 αναφορές. Ήμουνα τόσο νευριασμένος γιατί κάθε πρωί έξω από το γραφείο του διευθυντού μαζεύονταν χιλιάδες από αυτούς τους ενοχλητικότατους που λέγεται κοινό. Πώς μπορούσε ο άνθρωπος να δουλέψει? Έτσι μαζεύονταν και έξω από το δικό μου γραφείο. Άλλος με πλακάτ, άλλος να φωνάζει διάφορα πράγματα. Οι αντιπρόσωποι της ΓΕΣΕΕ, της ΑΔΔ, του Πάμε, του Ερχόμαστε, μαζί με αυγά και με ντομάτες που δεν ήξερες. Θα σου έρθουνε στο κεφάλι ή τις έχουν φέρει για κολατσόκ. Έτσι προσπαθούσα όμως να τα υπομείνω όλα αυτά. Ώσπου μια μέρα αποφάσισαν να ξεκληρίσουν όλο το Υπουργείο. Έτσι με διώξανε και εμένα και πήρα το δρόμο προς αναζήτηση δουλειάς. Τι να κάνω κι εγώ, πήγα σε έναν θειό μου, τον αδελφό του πατέρα μου, ο οποίος είχε μια επιχείρηση. Δεν μπορώ να πω ότι με έδιωξε με τις κλωτσιές, αλλά πήρε ένα τραγικό ύφος και μου λέει, Λεωνίδα, η επιχείρηση δεν πάει καθόλου καλά. Έχουμε διώξει κόσμο και κοσμάκι, δεν μπορούμε να προσλάβουμε σένα που είσαι και συγγενής μας. Τι να σας πω κύριε, έπεσε η γη κάτω από το πόδι μου. Δεν είχα πού να αποτανθώ. Από ποιον να ζητήσω βοήθεια? Αν ζούσε τουλάχιστον η μητέρα μου.
Μόνο αυτή θα μπορούσε να μου δώσει λίγο θάρρος. Αυτή η θαυμάσια γυναίκα. Πώς τα κατάφερα αυτή σε καιρούς πολύ πιο δύσκολους και πολύ πιο παλιούς. Μια γυναίκα μεγαλωμένη σε καλή οικογένεια, μοσφαιραθρεμένη και μορφωμένη. Όταν αναγκάστηκε να εγκαταλείψει το πατρικό της σπίτι στην Αλεξάνδρεια, στην Αίγυπτο. Ήρθαμε εδώ στην Ελλάδα και ήμουνα μικρός ακόμα. Εκείνη όμως τα κατάφερε να ανταπεξέλθει σε όλες τις αντιξότητες της ζωής. Θυμάμαι όταν με έπαιρνε μικρό στην αγκαλιά της με εκείνο το χαμόγελο, το ευγενικό, το καρτερικό χαμόγελο και μου έλεγε «Μπράβο Λεωνίδα, μπράβο Λεωνίδα μου, έτσι σε θέλω δυνατό, θα τα καταφέρουμε, οι δυστυχίες είναι για τον κόσμο, τόσοι και τόσοι τα κατάφεραν, γιατί όχι κι εμείς». Εκείνη τα κατάφερε. Κατάφερε να με σπουδάσει, να με καμαρώσει αργότερα σαν διευθυντή. Και όταν έχασε τον άντρα της, τον πατέρα μου, ήταν μόλις 36 χρονών. Δεν ξαναπαντρεύτηκε ποτέ. Και προσπάθησε να πνίξει τον μεγάλο της πόνη, για να μην καταλάβω εγώ τη θλίψη αυτής της απώλειας. Όλοι οι υπόλοιποι συγγενείς μας έβλεπαν με περιέργεια. Αλλά εγώ ήξερα ότι αυτό το έκανε για μένα. Έτσι πορευτήκαμε στη ζωή. Ο ένας στηρίζοντας τον άλλο.